Καλησπέρα παιδιά, είμαι εγώ, ο Βαρουφάκης. Σήμερα αποφάσισα να γίνω ο Γκέικ. Ωραία. Επειδή περιμένω να βγάλει βίντεο, τώρα που είμαστε? Στη Μονεβασιά, εντάξει. Ναι, κλασικά. Αυτός, εντάξει, είναι ένας απλός καθημερινός κάτοικος της Μονεβασιάς. Μη φοβάστε, αυτός είναι ο τρόπος για να σας λέει καλημέρα. Κάτσε ρε, αυτός ποιος είναι? Όχι, δεν γίνεται. 100% συγκάλυψη. Ποια συγκάλυψη? Με προσβάλλει εμένα η συγκάλυψη. Τι υπόνοιες αφήνετε? Δεν φταίει η κυβέρνησή σας. Φυσικά και δεν φταίει η κυβέρνησή μας. Μιλάω για τον Μπάζο. Για να επιταχυνθεί η δικαιοσύνη. Θέλετε να τα θυμηθούμε όλα? Στην αρχή ήταν... Έφταιγε μόνο ο Σταθμάρχης. Στη συνέχεια... Αλήθεια τώρα. Συγκάλυψη δεν υπάρχει και δεν υπάρχει κανένα κίνητρο για συγκάλυψη. Άδωνη Γεωργιάδη, τι κάνεις στο στρατόπεδο της Κολάσεως ρε εσύ? Ναι, αυτή τώρα είναι η μέλουσα γυναίκα μου. Ναι, τώρα μάλιστα. Αυτή είναι ικανή να γονιμοποιήσει. Ναι, επίσης θα ήθελα να μιλήσω για κάποιες φήμες ότι είμαι και καλά ρατσιστής. Εγώ θέλω να πω, μισό λεπτό, γιατί έχουν περάσει αυτοί οι μαλάκες τώρα από τον Εύρο. Μισό λεπτό. Λοιπόν, ήθελα μονάχα να πω ότι δεν ισχύουν αυτές οι φήμες. Γενικά, σέβομαι άτομα από όλα τα έθνη, ανεξαρτήτως χρώματος. Βασικά ο καλύτερος μου φίλος είναι μαύρος. Άντε να μου χάθεις τώρα πίσω στη Τουρκία, τσουτσουβαστάχ. Ναι, μισό λεπτό. Να μου χάθεις τώρα, Μεξικάνοι, τι είναι αυτοί οι Πακιστανοί? Δεν είμαι ρατσιστής παιδιά, απλά είναι όλοι τόσο ίδιοι ρε φίλε, είναι ίδιοι. Δες εδώ πράγμα ας πούμε. Δες, είναι όλοι ίδιοι ρε μαλάκα. Λευκοί, σαταγανιστές, Εβραίο. Τώρα αυτή είναι η μέλουσα γυναίκα μου. Αυτή θα αγκιοφορήσει το γιο μου τώρα. Ναι, τώρα μα... Όπα, Μητσοτάκη, περίμενε. Δεν είναι bitcoin η γυναίκα μου να τη φορολογήσει 15%. Περίμενε. Το Kids Wallet είναι μια εφαρμογή η οποία δίνει στο γονιό σε συνεργασία. Επέστρεψα ρε μπάσταρδε Γεωργιάδη. Πού είναι η επιδότηση ρε μαλάκα? Θα σου το αρπάξω από τα χέρια μπάσταρδε. Η συνάδελφο να αντίθει να απαντήσω σε τόσο μεγάλη συκοφαντία όσο έκανε η κυρία Ξεδοπούλου προηγουμένως, αναφέροντας το όνομά μου 7 φορές συνεχόμενες, αυτός είναι ο ορισμός του κανονισμού. Συγχωρείτε. Λοιπόν, είπε η κυρία Πρόεδρος ότι εγώ αναφέρθηκα σε φουστίτσες. Παρακαλώ πάρα πολύ να βρείτε τα πρακτικά πού ακριβώς εγώ ανέφερα οποιαδήποτε. Όχι ρε μαλάκα, μου πέσε η κοκακόλα μαλάκα. Μαλάκα, γαμήθηκε το πληκτρολόγιο. Γάμο το σπίτι μου, Μητσοτάκη, εσύ φταίς μαλάκα. Λοιπόν παιδιά, τώρα θέλω απίστευτη προσοχή γιατί είμαστε στη συναγωγή του Μητσοτάκη. Ποιος ξέρει τι θα δουν τα μάτια μας? Τα θέματα τα οποία στην ουσία τίθενται στο δημόσιο διάλογο γύρω από το περιστατικό αυτό και είναι σαν να κοιτάμε το δέντρο και να χάνουμε το δάσος. Ξαφνικά μιλάμε για το αν υπάρχει καλή ή κακή τέχνη, για το αν υπάρχει τέχνη. Ρε εσύ, πολύ τρομακτική αυτή η συναγωγή του Μητσοτάκη. Δεν ξέρω αν μπορώ να ξανάρθω. Μητσοτάκη! Πού είναι η επιδότηση ρε μαλάκα? Περιμένω από το Δεκέμβρη. Δεν θα μου γλιτώσεις μπάσταρδε. Έλα εδώ. Και γάμο τη βουλή σου μέσα, γάμο. Χτύπησα το κλονάρι. Εσύ αυτός είναι τρελός μαλάκα. Μαλάκα, δεν πάει καλά.